ήρθατε στο 13ο Φεστιβάλ του Κινοτέατ Θεσσαλονίκης και την προβολή της ταινίας «Ο ρόλος των διανόμενων σήμερα». Η πρώτη ταινία, το Βυζάντιο, μετά το Βυζάντιο, ακυρώθηκε η προβολή της, δεν θα προβληθεί καθόλου από το φεστιβάλ. Οπότε, αν κάποιος δεν επιθυμεί να δει τη δεύτερη ταινία, μπορεί να αποχωρήσει. Δεν γνωρίζω τους λόγους, λοιπόν, πως μπορείτε να απευθυνθείτε στα γραφεία του φεστιβάλ να σας εξηγήσω. Welcome to the 13th Thessaloniki Documentary Festival. We'll be screening today the film The Role of Intellectuals Today. The screening of the film Byzantium After Byzantium is cancelled. Έχουμε τη χαρά να έχουμε μαζί μας τον σκηνοθέτη της ταινίας «Ο ρόλος των διανόμενων σήμερα», τον κύριο Γιώργο Κεραμιδιώτη. We have the pleasure to have here with us the director of the second film, The Role of Intellectuals Today, Mr. Γιώργος Κεραμιδιώτης. Η ταινία είναι υποψήφια για τα βραβεία κοινού, γι' αυτό σας παρακαλώ θυμηθείτε να ψηφίσετε κατά την έξοδό σας από την προβολή. The film is competing for the Audience Awards, so please remember to vote on your way out. Θα θέλετε να πείτε κάποια λόγια. Ευχαριστώ που είστε εδώ. Τυχόν ερωτήματα μετά την προβολή και ευχαριστώ ιδιαίτερα τα παιδιά που έχουν έρθει. Ζητώ όμως να είναι έτσι λίγο πιο... το θέμα μας είναι η φιλοσοφία, η σκέψη, να δώσουμε λίγο μεγαλύτερη προσοχή και σας εύχομαι μια καλή θέαση. Θα τα πούμε μετά την ταινία. I would like to thank you. We will have a session of questions and answers after the screening of the film. I would specifically like to thank the children that are here today. I ask you to pay attention. It's a difficult subject. It's about philosophy, and I'll be happy to answer your questions after the screening. Enjoy the film. Με ερωτήσεις? English mistake. Okay, I have a question, Έχω μια ερώτηση. Ή ποιο λόγο κάνετε την ταινία, τι σας ενέπνευσε να κάνετε την ταινία? What inspired you to do this film? Το πρόβλημα των καιρών μας. Ζούμε σε μια εποχή αρκετά περίπλοκη και πρέπει να υπάρχει στην προπαγάνδα, ας το πούμε, που από το σύστημα πρέπει να υπάρξει μια αντιπροπαγάνδα. Στα πλαίσια αυτής της αντιπροπαγάνδας έχει γίνει αυτή η ταινία. Και συνέχεια μιας προηγούμενης ταινίας, η οποία παρουσιάστηκε εδώ στο φεστιβάλ πριν από 2 χρόνια, τι σημαίνει να ζει κανείς, με τον Αλέν Μπαντιού, πάλι ένας μεγάλος φιλόσοφος. Είναι στα πλαίσια αυτής της προπαγάνδας και θέλω να πω το εξής: έχω δει τις συνόψεις των ελληνικών ταινιών εδώ στο φεστιβάλ και με έχει κάνει εντύπωση αυτή η απουσία από τον καιρό. Δηλαδή θα μπορούσε να είναι ταινίες πριν από 3 χρόνια, 4 χρόνια ή μετά από 10 χρόνια. Με κάνει αυτό πραγματικά με εκπλήσει η απουσία το να είσαι στον καιρό σου, να είσαι στο πρόβλημα του καιρού σου. Νομίζω αυτή η ταινία, τουλάχιστον αυτή ήταν και η αρχική μου το που ήθελα είναι να είμαι στον καιρό μου. Δηλαδή να κάνω κάτι το οποίο έχει να κάνει με το πρόβλημα του καιρού μας. What inspired me to do this movie is today, the situation that we have today, which is very difficult, very complex, and it was just an answer to the system, like a propaganda. And it's actually the sequel of another movie that was screened last year with another French philosopher. So I did this film to give answers, and I wanted also to say that I was surprised as I was reading the summaries of other Greek movies that are now screened during the festival, and I was surprised by the lack of movies that deal with today's problems, with current problems. So, that's it. Κάποια άλλη ερώτηση, another question? Η σκέψη. Λίγο το μικρόφωνο. Ήθελα να ρωτήσω, πιστεύετε ότι η ταινία σας έχει ένα μήνυμα και αν το πιστεύετε αυτό, ποιο είναι αυτό το μήνυμα? I wanted to ask if your movie has a message to give, and if yes, what is that message? Δεν πιστεύω στα μηνύματα. Είναι μια ένταση της σκέψης. Και αυτό ήθελα.
Ίσως γι' αυτό χρησιμοποιώ και μονοπλάνο, γιατί η κάμερα κινείται επί μία ώρα. Δηλαδή δεν διακόπτει. Προσπαθεί να καταγράψει μια ένταση. Κατά κάποιο τρόπο υπάρχει μια απόφαση εκ των προτέρων και δικιά μου και του Ζίζεκ και του Δουζίνα ότι πάμε, η κάμερα κινείται, να δούμε τι μπορούμε να δώσουμε όλοι πάνω στο πρόβλημα του καιρού μας. Από εκεί και πέρα δεν νομίζω. Το μήνυμα το ξέρω. Τι παίρνει και ο καθένας τώρα έχει σημασία. Δεν ήταν στην πρόθεσή μου δηλαδή. I don't believe in messages. I had no intention to give any message. It was just food for thought. And that is why I used one single camera. You see that I just had the camera rolling and observing their discussion. We decided that in advance with the two people that were in the movie. So that's what we did. Να κάνω και εγώ μια ερώτηση που έχει να κάνει περισσότερο με το περιεχόμενο του ντοκιμαντέρ παρά με τον σκηνοθέτη τον ίδιο. Έτσι και βέβαια όλο το ντοκιμαντέρ είχε να κάνει με μια παρουσίαση του προβλημάτου του καιρού ανάμεσα σε δύο σημαντικούς φιλόσοφους. Εκείνο που αποκόμισα εγώ είναι ότι αν κάποτε, αν δηλαδή πριν από 10 χρόνια, η κυρίαρχη ιδεολογία, αυτό που λέμε κυρίαρχη ιδεολογία, δηλαδή και η ιδεολογία που επιβάλλει η κυρίαρχη τάξη και την οποία δεχόμαστε ως αυτονόητη, επιβαλλόταν χάρη σε μια υποκρισία. Δηλαδή, ακόμα κι αν η υποκρισία έχει να κάνει με την παραβίαση αυτό που λέμε. Όταν κάποιος ήταν διακηρύσει, ας πούμε, το ότι είναι φιλελεύθερος και δεν είναι, λέμε είναι υποκριτής. Εκείνο που αποκόμισα και νομίζω το επιβεβαιώνει κάπου ο Ζίζεκ, είναι ότι σήμερα η κυρίαρχη ιδεολογία λειτουργεί με έναν τελείως διαφορετικό τρόπο. Ο τρόπος είναι ο κινησμός. Στο κινησμό ομολόγω ότι ναι, πραγματικά είμαι παλιάνθρωπος, είμαι κτήνος, είμαι εκμεταλλευτής, έχω δουλέψει, έχω πάρει τα λεφτά και έχω φύγει. Άρα παρόλα αυτά θα συνεχίσω να κυβερνώ. Το παράδοξο είναι ότι αυτός ο κυβερνισμός λειτουργεί και μάλιστα ενσωματώνει πολύ περισσότερους ανθρώπους παρά η παλιά υποκριτική ιδεολογία. Αυτή είναι η δική μου άποψη. Δηλαδή, εγώ δεν πιστεύω, όπως δεν φάνηκε να το πιστεύει και ο Ζίζεκ από σε ένα σημείο, ότι θα εκπληρωθεί ακριβώς χάρη από το σχίσιμο της κουρτίνας του παγκόσμιου καπιταλισμού, θα εκπληρωθεί καμιά παγκόσμια επανάσταση ή επανάσταση ή οτιδήποτε άλλο. Εγώ νομίζω ότι όλα αυτά λειτουργούν ως ένα ακόμα επιπλέον φόβητρο, ως ένας ακόμα επιπλέον τρόμος που είναι το κυρίαρχο ιδεολογικό τρόπο. Παλιά ιδεολογία έλεγε κάντε αυτά και θα μπείτε στο αμερικάνικο ή το καπιταλιστικό όνειρο. Τώρα λένε κάντε αυτά, αλλιώς θα βρεθείτε απ' έξω και τότε σας περιμένει η αστυνομία, η φυλακή, η εξόντωση. Αυτός είναι ο καινούριος τρόπος με τον οποίο λειτουργούν οι ιδεολογίες σήμερα. Και βέβαια αυτό πρέπει να το λάβει υπόψη κυρίως αυτούς στους οποίους απευθύνεται το μήνυμα, η αριστερά, η οποία δασκαλίζεται ακόμα ότι η αποκάλυψη των μυστικών του καπιταλισμού θα τρομάξει τους ίδιους καπιταλιστές. Δεν συμβαίνει έτσι, συμβαίνει ακριβώς αντίθετο. Αυτό ήθελα να πω. I just wanted to make an observation, more or less, not a question towards the director. I wanted to talk about the situation of ideology today and the big hypocrisy. Today, I think that cynicism works totally different because cynics are honest. They're saying, yes, I'm being dishonest, I'm cheating, I'm stealing, but still, I keep on governing you. I agree with philosopher Zizek, who also said that he doesn't believe that a revolution is now possible. The only thing that exists now is fear, and fear for many things. And ideology, a couple of years ago, or many years ago, used to say that if you do this, if you do these actions, then yes, you can have the American dream. But now, if you don't act as we say, then prison is waiting for you. And a last question, please. Μια τελευταία ερώτηση, γιατί είναι η προβολή της επόμενης ταινίας. Θέλω να σας συγχαρώ για την προσπάθεια που κάνετε. Πράγματι είναι πάρα πολύ αξιόλογο. Ο Ζίζεκ και ο Περατέρ. Ο Ζίζεκ και ο Περατέρ έκανε προσπάθεια. Εγώ απλώς είχα την περιπτώσει, εσάς έχω μπροστά μας τώρα. Ευχαριστώ. Αλλά μετά από αυτό θα ήθελα να σας ψέξω
κατά κάποιον τρόπο, γι' αυτό που είπατε ξεκινώντας, ότι στην προπαγάνδα προτείνουμε μια αντιπροπαγάνδα. Αυτό φιλοσοφικά σημαίνει ότι δεν υφίσταται η αλήθεια για να την βρούμε. Τι έχετε να πείτε από αυτό? First of all, I would like to congratulate you for the film and your effort, but I would like to point out something you said at the beginning about propaganda and anti-propaganda. What do you have to say about that? Νομίζω και ο Ζίζεκ στην ταινία προσπαθεί ακριβώς να απαντήσει στην κυρίαρχη προπαγάνδα και στα κυρίαρχα ιδεολογήματα. Τώρα για την αλήθεια δεν νομίζω ότι μπαίνει εδώ το θέμα της αλήθειας. Απλούστατα θέλουμε η παρέμβασή μου ήταν μια μετατόπιση των ορίων συζήτησης. Ότι μπαίνουν καινούργια πράγματα στη συζήτηση, μπαίνουν καινούργιες σκέψεις. Αυτός είναι ο σκοπός, τουλάχιστον των ταινιών που κάνω εγώ. Δηλαδή να μετατοπίσουμε κάπως το χώρο για να μπορέσουν καινούργιοι προβληματισμοί να μπουν στο πεδίο. Δεν είμαστε, εντάξει, η προηγούμενη μου ταινία με τον Μπαντιού έμπαινε το θέμα της αλήθειας, γιατί η σκέψη του Μπαντιού στρέφεται γύρω από το θέμα της αλήθειας, αλλά εδώ δεν νομίζω ότι ήταν αυτό το θέμα. As you saw in the film, Zizek actually tried to answer the questions regarding supreme propaganda and different ideologies. This film, the issue of this film was not truth. What I did was only change the limits of the discussion, and I tried to incorporate new perceptions and new stuff. In my last movie I did with Badiou, the French philosopher, he talked about truth. There was some issues there. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Thank you very much. Do not forget to vote on the way out.